Καλησπέρα, είμαι ο Αντώνης από το AnthonyDavidPhoto.com και στο σημερινό βίντεο θα δούμε 10 συχνά λάθη που κάνουν οι φωτογράφοι, τα οποία φυσικά εάν τα αποφύγετε θα βγάζετε πολύ καλύτερες φωτογραφίες. Πέρα από την θεωρία και την εμπειρία που χρειάζεται για να βγάζει κανείς καλές φωτογραφίες, έχει μεγάλη σημασία το πώς συμπεριφέρεται στο φωτογραφικό του εξοπλισμό. Έτσι λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα δούμε ποια είναι η σωστή στάση του σώματος ενώ φωτογραφίζουμε, ποιο είναι το σωστό κράτημα της φωτογραφικής μηχανής, ακόμα και ποιος είναι ο σωστός τρόπος για να πατάμε το κουμπάκι του κλίστρου. Μείνετε λοιπόν μαζί μου μέχρι το τέλος του βίντεο για να έχετε όλες τις απαντήσεις. Ας ξεκινήσουμε. Πάμε στο νούμερο 1, το οποίο έχει να κάνει με το κράτημα της φωτογραφικής μηχανής. Το πώς κρατάμε τη φωτογραφική μας μηχανή έχει πολύ μεγάλη σημασία, ειδικά εάν μιλάμε για αργές ταχύτητες κλίστρου. Ο στόχος μας πάντα είναι να βγάζουμε σταθερές φωτογραφίες, όχι κουνημένες, εκτός αν αυτό γίνεται επίτηδες. Άρα λοιπόν, το πώς κρατάμε τη φωτογραφική μας μηχανή έχει πολύ μεγάλη σημασία στο αν θα βγει μια φωτογραφία κουνημένη ή όχι. Έχω δει πολλούς περίεργους τρόπους να κρατάει ο κόσμος τις φωτογραφικές του μηχανές και πραγματικά δεν ξέρω γιατί το κάνουν. Για παράδειγμα, άμα έχουμε αργή ταχύτητα κλίστρου και κρατήσουμε τη φωτογραφική μας μηχανή έτσι, αντί για έτσι, αυτό που κάνουμε από πάνω προσθέτει έξτρα βάρος στο σώμα, άρα λοιπόν το χέρι αυτό δουλεύει διπλά με διπλή δύναμη και όταν κάτι κουράζεται επάνω μας, όσοι κάνουν γυμναστική το γνωρίζουν ήδη, αρχίζουμε να τρέμουμε. Έτσι λοιπόν, αντί να βγάλουμε σταθερή φωτογραφία, θα βγει κουνημένη η φωτογραφία μας. Γι' αυτό και ο σωστός τρόπος είναι να στηρίζουμε με το ένα χέρι τον φακό και με το άλλο χέρι να κρατάμε τη φωτογραφική μας μηχανή, ώστε να έχουμε όσο το δυνατόν λιγότερη κίνηση. Πάμε στο νούμερο 2, το οποίο έχει να κάνει με τη στάση του σώματος ενώ φωτογραφίζουμε. Πραγματικά έχω δει πάρα πολλές περίεργες στάσεις από φωτογράφους την ώρα που φωτογραφίζουν και δεν καταλαβαίνω γιατί ο κόσμος μπαίνει σε τόσο κόπο για να βγάλει μία ή παραπάνω φωτογραφίες. Ό,τι φωτογραφία βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, είτε το πιστεύετε είτε όχι, είναι πόζα που έχω δει από άλλο φωτογράφο την ώρα που φωτογραφίζει. Εγώ και άλλοι συνάδελφοι σας έχουμε πει πολλές φορές ότι είναι καλό να βγάζετε το θέμα σας από μια ιδιαίτερη γωνία, ώστε να διατηρείτε το ενδιαφέρον του θεατή και να δει μια φωτογραφία που δεν περιμένει να τη δει ουσιαστικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να είστε πρωταθλητές στην ενόργανη, ούτε επίσης σημαίνει ότι όσο πιο κουλή στάση πάρετε, τόσο πιο καλή φωτογραφία θα βγάλετε. Αντιθέτως, αν πάρετε μια στάση στην οποία νιώθετε πολύ άβολα, θα είστε σφιγμένοι, άρα λοιπόν δεν θα είστε ούτε σταθεροί, ούτε θα έχετε υπομονή και πολύ πιθανό η τελική φωτογραφία να βγει λάθος. Παίρνουμε λοιπόν μια στάση η οποία μας βολεύει, στην οποία είμαστε άνετοι και βγάζουμε τις φωτογραφίες μας. Δεν πηγαίνουμε στα άκρα, δεν ζορίζουμε τον οργανισμό μας. Νούμερο 3. Κάντε ένα δώρο στον εαυτό σας και στη μηχανή σας και αγοράστε ένα battery grip. Το battery grip είναι αυτό το εξάρτημα το οποίο είναι κουμπωμένο κάτω από τη μηχανή μου και υποστηρίζει 2 μπαταρίες αντί για μία. Ωστόσο το battery grip δεν το χρησιμοποιούμε μόνο για μεγαλύτερη διάρκεια μπαταρίας, αλλά επίσης το χρησιμοποιούμε και για να μπορούμε να ξεκουράζουμε περισσότερο τον καρπό μας όταν φωτογραφίζουμε κάθετες λήψεις. Στις κάθετες λήψεις ο καρπός λυγίζει πάρα πολύ και όλο το βάρος πέφτει εκεί πάνω, ειδικά αν η μηχανή μας φοράει μεγάλο φακό με μεγάλο βάρος. Έτσι λοιπόν το battery grip μας επιτρέπει να διατηρούμε το χέρι μας ίσιο και έτσι λοιπόν κουράζεται λιγότερο. Δεν είναι τυχαίο το ότι οι φωτογραφικές μηχανές επαγγελματικής κατηγορίας έχουν ενσωματωμένο battery grip επάνω στο σώμα της μηχανής. Αυτό δεν το κάνουν μόνο για μεγαλύτερη διάρκεια ζωής της μπαταρίας, αλλά και για να είναι πιο εύκολη στη χρήση η φωτογραφική μηχανή, μιας που απευθύνεται σε επαγγελματίες οι οποίοι φοράνε συνήθως μεγάλους τηλεφακούς και βγάζουν χιλιάδες λήψεις τη μέρα. Έτσι λοιπόν, καταπονείται πολύ λιγότερο ο καρπός αυτών των φωτογράφων, έχοντας ένα battery grip επάνω στη μηχανή για τις κάθετες λήψεις. Νούμερο 4. Προσοχή στις κάθετες λήψεις. Όταν φωτογραφίζουμε κάθετα, δεν περιστρέφουμε το κεφάλι μας μαζί με τη μηχανή, διότι αυτό πέρα από άβολο είναι και πολύ επικίνδυνο για το λαιμό μας. Αν το κάνουμε πολλές φορές μέσα σε μια μέρα, μπορεί να έχουμε πρόβλημα στο λαιμό. Έτσι λοιπόν, όταν φωτογραφίζουμε οριζόντια, το κεφάλι μας παραμένει έτσι. Όταν φωτογραφίζουμε κάθετα, παραμένει πάλι το κεφάλι μας έτσι και δεν γυρίζει στο πλάι, διότι αυτό μπορεί να ζορίσει πάρα πολύ το λαιμό μας και να έχουμε πρόβλημα μετά από πολλές λήψεις. Νούμερο 5. Μην κρατάτε την αναπνοή σας όταν κάνετε λήψεις με αργή ταχύτητα κλίστρου. Σίγουρα έχετε δει κάπου αυτή τη συμβουλή που σας λέει ότι για να βγάλετε πιο σταθερές λήψεις με αργή ταχύτητα κλίστρου θα πρέπει να κρατήσετε την αναπνοή σας. Εάν το κάνετε αυτό, θα ανέβουν οι σφυγμοί της καρδιάς, το αίμα θα κυλάει πιο γρήγορα και το χέρι σας θα είναι λιγότερο σταθερό. Αντιθέτως λοιπόν, για να βγάλουμε μια σταθερή λήψη με αργή ταχύτητα κλίστρου, πρέπει να έχουμε κολλημένα τα χέρια επάνω μας, επάνω στο σώμα μας, εισπνέουμε και ενώ εκπνέουμε κάνουμε το κλικ. Πάμε να το δείξω λιγάκι. Κρατάω τη μηχανή, υποτίθεται την έχω μπροστά στο πρόσωπό μου, απλά την κρατάω πιο χαμηλά για να βλέπετε. Εισπνέω, εκπνέω και κάνω κλικ την ώρα που εκπνέω. Έτσι ακριβώς θα έχετε πολύ πιο σταθερές λήψεις
με αργή ταχύτητα κλείστρου. Νούμερο 6. Μην χτυπάτε το κουμπί του κλείστρου, αλλά να το πατάτε ελαφρά με το δάχτυλό σας. Αναφέρομαι και πάλι σε λήψεις με αργή ταχύτητα κλείστρου. Εάν χτυπήσουμε το κουμπί του κλείστρου, κουνάμε ελαφρά και τη μηχανή μας, οπότε ρισκάρουμε να βγάλουμε κουνημένη φωτογραφία. Ο πιο σωστός τρόπος είναι να έχουμε ακουμπισμένο το δάχτυλό μας επάνω στη μηχανή και να πατήσουμε ελαφρά το κουμπί του κλείστρου. Άλλο ένα συμπληρωματικό tip εδώ είναι το να έχετε ενεργοποιημένη τη λειτουργία ρηπής. Για όσους δεν γνωρίζουν, η λειτουργία ρηπής είναι αυτή η λειτουργία της μηχανής η οποία βγάζει πολλά καρέ με ένα πάτημα. Έτσι λοιπόν, τη χρησιμοποιούμε αυτή τη λειτουργία για να βγάλουμε σταθερές φωτογραφίες, όχι μόνο θέματα που κινούνται γρήγορα, διότι ένα από τα κλικς που θα κάνει η μηχανή σίγουρα θα μας έχει πετύχει σε πιο σταθερή κατάσταση από ό,τι τα προηγούμενα κλικς. Νούμερο 7. Μην εμπιστεύεστε αυτό που σας δείχνει η LCD οθόνη της μηχανής σας, εάν θέλετε να επιβεβαιώσετε εάν μια λήψη έχει βγει σωστά ή όχι. Η οθόνη αυτή είναι πάρα πολύ μικρή, έτσι λοιπόν το μάτι σας δεν είναι ικανό να ξεχωρίσει μικρές διαφοροποιήσεις στην εστίαση ή αν το θέμα σας έχει βγει ελαφρώς κουνημένο. Αυτό το οφείλουμε φυσικά στον κύκλο της σύγχυσης, ο οποίος είναι υπεύθυνος για το τι θεωρούμε εστιασμένο και τι θεωρούμε ανεστίαστο. Είχα βγάλει ένα σχετικό βίντεο πριν αρκετό καιρό για αυτό το πράγμα, βάζω το link επάνω δεξιά για όποιον και όποια θέλει να το δει. Εγώ λοιπόν τι προτείνω σε αυτή την περίπτωση? Προτείνω να ζουμάρετε στη φωτογραφία που βλέπετε στην οθόνη σας, ώστε να είστε σίγουροι ότι η φωτογραφία είναι εστιασμένη ή η φωτογραφία δεν είναι κουνημένη. Νούμερο 8. Μην χρησιμοποιείτε το ενσωματωμένο flash που μπορεί να έχει το σώμα της μηχανής σας. Όπως έχω πει και άλλες φορές, το συγκεκριμένο flash το θεωρώ εντελώς άχρηστο και τις περισσότερες φορές αντί να βοηθάει μια σκηνή την κάνει χειρότερη. Δεν είναι τυχαίο που όλα τα επαγγελματικά σώματα δεν διαθέτουν ενσωματωμένο flash. Αυτό συμβαίνει διότι οι επαγγελματίες γνωρίζουν πολύ καλά ότι ένα εξωτερικό flash σαν αυτό που κρατάω στα χέρια μου κάνει μακράν καλύτερη δουλειά από ένα ενσωματωμένο flash. Το εξωτερικό flash μπορούμε να το δουλέψουμε και on camera και off camera, εκτός μηχανής. Αυτό λοιπόν μας δίνει τεράστια ελευθερία στην διαχείριση του φωτός που βγαίνει από το flash. Σε αυτό το σημείο να πω ότι σε μία εβδομάδα ξεκινάει το Masterclass σεμινάριο που κάνω για χρήση εξωτερικού flash. Οι εγγραφές λήγουν 2 Φεβρουαρίου, οπότε ίσα ίσα που προλαβαίνετε εάν ενδιαφέρεστε να λάβετε μέρος. Βάζω το link κάτω στο description για όποιον και όποια ενδιαφέρεται να παρακολουθήσει αυτό το σεμινάριο. Νούμερο 9. Προσοχή όταν αλλάζετε φακούς, ειδικά εάν το σημείο στο οποίο βρίσκεστε έχει αέρα. Όταν είστε σε εσωτερικό χώρο όπως είμαι εγώ αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει πρόβλημα να κάνετε αυτό το πράγμα και να αλλάξετε το φακό σας. Ωστόσο, εάν βρίσκεστε σε εξωτερικό χώρο, προτείνω να έχετε τη μηχανή σας προς τα κάτω, όχι στο πλάι, ούτε προς τα πάνω. Έτσι λοιπόν θα αποφύγετε να μπει σκόνη μέσα στον αισθητήρα σας. Τέλος, νούμερο 10. Μην υπερεπεξεργάζεστε τις φωτογραφίες σας για να τις κάνετε να βλέπονται. Προσπαθήστε όσο πιο πολύ μπορείτε τη στιγμή του κλικ να κάνετε το καλύτερο δυνατό και μετά περνάτε τις φωτογραφίες στον υπολογιστή και μέσω της επεξεργασίας τις ανεβάζετε επίπεδο. Εάν δουλέψετε ανάποδα, το πιο πιθανό είναι να καταλήξετε με ένα μέτριο ή ένα κακό αποτέλεσμα. Ποτέ μην έχετε το σκεπτικό «άσε μωρέ, θα το φτιάξω στο Photoshop». Πάντα να προσπαθείτε από τη στιγμή του κλικ να κάνετε ό,τι είναι δυνατόν και μετά να βελτιώνετε την ήδη καλή καταγραφή που έχετε κάνει με σωστή επεξεργασία και όχι υπερβολική επεξεργασία. Σε αυτό το σημείο φτάσαμε στο τέλος του σημερινού βίντεο. Προσπαθήστε να εφαρμόσετε αυτά που σας είπα για να έχετε καλύτερες φωτογραφίες και φυσικά εάν κάτι έχω ξεχάσει μπορείτε να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια ώστε να το δούνε όλοι οι viewers. Εάν το βίντεο σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε like και φυσικά εάν δεν το έχετε κάνει ήδη κάντε τώρα subscribe διότι κάθε εβδομάδα ανεβαίνουν νέα βίντεο. Πατήστε και το καμπανάκι από δίπλα για να λαμβάνετε ειδοποίηση με το που ανεβαίνει το βίντεο άμεσα. Εμείς όπως κάθε άλλη φορά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.